Εδώ έχουμε την αλόη, εδώ έχουμε το χώμα και θα φυτέψουμε τις αλόες μας. Λοιπόν, θα σας το δείξω εγώ μια φορά, να κάνω αυτή τη γλαστρούλα και θα το κάνετε κι εσείς μετά. Λοιπόν, ανοίγουμε λίγο μια τρύπα εδώ. Παιδιά, τα φυτά, ανάλογα με το μέγεθος του φυτού που έχουμε να τα φυτέψουμε, θα πάρουμε και τη γλάστρα. Δηλαδή αυτά δεν είναι και πολύ μεγάλη, οπότε και οι γλάστρες μας δεν είναι πολύ μεγάλες. Λοιπόν, βάζουμε αυτό εδώ. Άννα, μπορείς να βάλεις γύρω-γύρω χώμα. Εγώ κρατάω και θα προσπαθήσουμε να το βάλουμε όσο πιο κέντρο γίνεται. Για βάλω από εδώ. Εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, Άννα, κάτσε λίγο. Τώρα αφού έχω τα χάτια, ας πάμε και με τα χάτια. Για να πέσει κάτω, το μαζεύουμε κιόλας. Χριστό, φέρε λίγο να το ποτίσουμε κιόλας. Με αυτά που πήγατε και γεμίσατε. Λοιπόν, ψέκασε το γύρω-γύρω. Όχι, βάλει το ψεκαστήρι καλύτερα. Γενικά η αλόη δεν θέλει πολύ νερό, αλλά τώρα ας βάλουμε λίγο. Είναι ίσιο, Δέσποινα? Ναι. Ωραία. Ψέκασε το έτσι λίγο γύρω-γύρω, όσο μπορείς να μην ακουμπάει το φυτό. Ψέκασε το χώμα μόνο. Κάτσε λίγο να το γυρίσω. Έλα και από εδώ. Δες που πήγε